σημασία για μένα και την Κατερίνα, ή για μένα για την Κατερίνα, ή για τους δύο. Και θέλω να πω και ότι όλη αυτή η οργάνωση που βλέπετε εδώ πέρα, στο γάμο πριν, δεν έχω καμία σχέση εγώ. Τα συγχαρητήρια είναι στην Κατερίνα πρώτα απ' όλα, στη μαμά της, στους γονείς μου, στην αδελφή μου, στους κουμπάρους και σε όποιον άλλο βοήθησε και το ξεχνώ, έτσι. Αλλά εγώ δεν ασχολήθηκα και πολύ, με συγχωρείτε. Φαίνεται. Επέλεξα να έχω 5 κουμπάρους και αυτοί πήραν το ρόλο του σοβαρά. Νόμιζαν ότι θα γίνουν κουμπάροι, αλλά για μένα είναι εντελώς συμβολικό. Αυτό που θέλω να πω και δεν ξέρουν είναι ότι ο κάθε ένας από αυτούς αντιπροσωπεύει ένα κομμάτι από αυτό που θα ήθελα να είμαι και προφανώς δεν είμαι, γιατί μην ξεχνάτε ότι είμαι ένας πολύ δύσκολος και περίεργος άνθρωπος. Βέβαια είμαι και πρωταθλητής στο φάντασι, έτσι, μην ξεχνάμε. 3 φορές. Λοιπόν, ο Θανάσης από εδώ είναι ο αλήτης. Πάντοτε θες να είσαι αλήτης. Ο Πάνος είναι ο cool χαρακτήρας, το cool άτομο. Ο Αβιέρης είναι ο έξυπνος άνθρωπος που πρέπει να έχεις δίπλα σου. Ο Δημήτρης είναι ο παιδικός φίλος με τον οποίο τρέχαμε με τα μάξια και κάναμε πολλά πράγματα. Και ο Στέφανος είναι το καλό παιδί. Όλοι αυτοί μαζί νομίζω αποτελούν ένα κομμάτι του εαυτού μου. Και ένας επίσης άλλος άνθρωπος που λείπει από εδώ πέρα και θέλω να τον αναφέρω, χωρίς κανένα offense για τους άλλους, είναι ο Κώστας ο Κουλούρης, ο οποίος είναι ένα παιδί με τον οποίο δεν έχουν περάσει πολλά χρόνια μαζί, ξέρουν οι φίλοι μου και η Κατερίνα, αλλά το νιώθω πιο κοντά, ίσως και από αυτούς τους 5, οι οποίοι είναι λίγο περίεργοι, έτσι. Λοιπόν, το τελευταίο κομμάτι ανοίγει φυσικά στην Κατερίνα. Κατερίνα μου, κούκλα μου. 13 ή 14 χρόνια την ξέρω, έτσι, είναι πολύ σημαντικό. Και κάθε μέρα που περνάει αγαπιόμαστε περισσότερο. Υπάρχουν πολλά πράγματα που δεν ξέρετε, όπως αυτό. Το πιο σημαντικό είναι ότι πριν 2 χρόνια την έκανα πρόταση γάμου την Κατερίνα και μου αρνήθηκε, αλλά σωστά το έκανε, γιατί δεν ήμασταν έτοιμοι. Σήμερα είμαστε πολύ πιο έτοιμοι από ποτέ. Θα κλάψει τώρα. Ένα τελευταίο πράγμα θέλω να πω για την Κατερίνα, το οποίο δείχνει το πόσο την αγαπάω. Θέλω να αναφέρω τον ορισμό της γυναίκας που έχει δώσει ο Περικλής στην αρχαία Ελλάδα, αναφερόμενος στην Ξανθίπη. Έχει πει ότι το καλύτερο θηλυκό, η καλύτερη γυναίκα, είναι αυτή η οποία κατακλείζεται κάθε βράδυ σαν νύφη και ξυπνάει το πρωί σαν μικρό κοριτσάκι. Δηλαδή σε κάνει να νιώθεις σαν να μην έχεις αγγίξει, σαν να μην έχεις αγαπήσει. Γι' αυτό κάθε μέρα που ξυπνάω την αγαπώ περισσότερο. Λοιπόν, αυτό είναι το κορίτσι μου, αυτή είναι η αγάπη μου. Σε ευχαριστώ που είσαι μαζί μου.